just 200 meters away from Jason Sticker Taylor's museum, where 93 sculptures are beneath the waves. No more than 10 meters of water. Snorkelers, freedivers, scuba divers come here daily. More than 15,000 individuals have enjoyed this wonderful museum. Με το που έρχονται επισκέπτες εδώ, τους δίνουμε κάποιες οδηγίες πώς να φτάσουν με ασφάλεια στο μουσείο. Μπαίνοντας από την εχτή, περνούν μεταξύ των δύο σημείων και κατευθύνονται προς την πρώτη πλατφόρμα. Στην πρώτη πλατφόρμα μπορεί να ξεκουραστούν και μετά στη δεύτερη πλατφόρμα. Στα δεξιά της δεύτερης πλατφόρμας είναι η είσοδος του μουσείου. Όλα τα γάλματα είναι μεταξύ της δεύτερης και της τρίτης πλατφόρμας σε μια ευθεία γραμμή. Ο λόγος που έχουμε τις πλατφόρμες είναι για λόγους ασφαλείας. Αν χρειαστούν οτιδήποτε οι επισκέπτες μπορεί να ανεβούν πάνω στις πλατφόρμες και να ζητήσουν βοήθεια από τους ναυαγοσώστες, οι οποίοι επιβλέπουν την παραλία και το μουσείο. Οι ναυαγοσώστες επεμβαίνουν με διασωστικό τζέσκι, το οποίο είναι εξοπλισμένο με διασωστική σαλίδα και μπορεί με ευκολία να μεταφέρει τους λιώμενους έξω στη στεριά με ασφάλεια. Τι κάνετε σε περίπτωση θαλασσοταραχής? Σε περίπτωση θαλασσοταραχής δημοσιεύουμε στα μέσα μια ανακοίνωση ότι το μουσείο θα είναι κλειστό τις καθορισμένες ημερομηνίες. Ποιο είναι το κατάλληλο σημείο εισόδου για το μουσείο? Το κατάλληλο σημείο εισόδου για το μουσείο είναι η παραλία που βλέπουμε εδώ μπροστά μας. Είναι η πιο κοντινή απόσταση για να φτάσει κάποιος με ασφάλεια στο μουσείο. Και γιατί επιλέγουμε την παραλία και όχι κάποιον άλλο σημείο? Γιατί η παραλία είναι ελεγχόμενη από τους ναυαγοσώστες. Προτείνουμε την παραλία γιατί είναι πιο εύκολος ο τρόπος που μπορεί να μπει κάποιος στην παραλία, δεν υπάρχει βράχη. Τα πιο συνήθη περιστατικά που μπορεί να χρειαστεί κάποιος βοήθεια, ποια είναι? Τα πιο συνήθεις περιστατικά είναι το όταν κάποιοι επισκέπτες οι οποίοι δεν γνωρίζουν καλά κολύμπη και ξεκινούν να πάνε στο μουσείο, κουράζονται και ζητούν βοήθεια. Πόσοι δίτες επισκέπτονται το μουσείο τις καθημερινές και πόσους το Σαββατοκυριακό? Περίπου 20 με 30 δίτες καθημερινώς και το Σαββατοκυριακό ο αριθμός είναι περίπου διπλάσιος, 40 με 50 δίτες. Ενώ άτομα τα οποία πάνε για ελεύθερη κατάδυση? Για ελεύθερη κατάδυση περίπου 50 με 60 άτομα την ημέρα και το Σαββατοκυριακό ξανά ο αριθμός αυξάνεται περίπου στο διπλάσιο. Η εμπειρία είναι εδώ μοναδική, το στόμα σε στόμα, οι επισκέπτες μεταφέρουν τα θετικά σχόλια ο ένας στον άλλο. Εμείς λόγω των στατιστικών που καταγράφουμε βλέπουμε ότι από την ημέρα που έχει ανοίξει υπάρχει μια αύξηση των αριθμών των επισκεπτών. Με
Με το που έρχονται εδώ οι επισκέπτες τους λέμε ότι δεν πρέπει να αγγίζουν τα γάλματα, επειδή με αυτόν τον τρόπο εμποδίζουν την υποβρύχια ζωή να αναπτυχθεί. Παρεμβαίνουν στην υποβρύχια ζωή. Welcome to the Museum of Underwater Sculpture in Ayia Napa. Here, you'll find an extraordinary blend of art and nature, designed to foster marine life and provide a unique experience for all visitors. For a safe and enjoyable visit, please keep the following guidelines in mind. Firstly, remember not to touch the sculptures. Each piece of artwork is here to support marine life as well as offer a unique visual experience. By keeping a hands-off approach, you'll help preserve the delicate ecosystems that now call these sculptures home. Follow the suggested route through the museum, which has been carefully planned to provide the best narrative flow. This route also minimizes any potential harm to both the artworks and the marine life they support. As you explore, be mindful to keep a safe distance from the tree sculptures. If you're diving in groups, be sure to maintain a safe distance between buddy groups, ensuring a spacious, comfortable experience for everyone. For divers who may need extra buoyancy control, it's recommended to stay below the canopy of the underwater trees to avoid unintended contact with the sculptures. Motorized watercraft and personal watercraft are not permitted within the museum's designated area. This measure keeps the environment safe and undisturbed, allowing everyone to enjoy the tranquility of the underwater forest. Now, a bit about the museum itself. This is the world's first underwater forest, and it's an inspiring sight. The water temperature here averages a pleasant 25 degrees Celsius throughout the year, making it ideal for visitors in all seasons. When you look at the trees from above, they resemble feather stars, graceful, delicate formations that add to the wonder of the experience. For the best view, try laying on the sandy seafloor and looking up toward the sky. Instead of clouds, you'll see a vibrant array of marine life passing overhead, a breathtaking sight. And if you're wondering, each of these underwater trees weighs over 12 tons, grounding them securely in the sandy floor while they support new marine life. So dive in, enjoy the art, and take in the beauty of this one-of-a-kind underwater forest.